Τρώνε τα γατσουλίκια μου, μωρέ. Τρώνε τα γατσουλάκια μου. Η μανούλα τους. Η Ντιζούλα. Η Ντιζούλα είναι τούτη. Και τι είναι η καινούργια μου, η κλαψάρα. Και εδώ η παλιά κλαψάρα. Να την Ντιζούλα μου η μικρή. Ντίζι, Ντίζι. Ντιζούλα μου. Να το. Να τους βάλω λίγο ακόμα. Να τους βάλω από αυτό τώρα. Μην τους αλλάξω το μενού. Έλα πάνω, έλα. Τι και βαγάκι. Ξέρω, καραπάκι και τρώνε. Να τη ζούλα μου. Και την η κλαψάρα μου. Δαγκονιάρα. Δαγκονιάρα είναι η κλαψάρα η μικρή. Δεν μπορεί Γιαννός. Δεν μπορεί Γιαννέ. Είναι ζουζουνάκια μου. Για να δείξουμε στη μαμά πως είσαι. Κοίτα. Ναι, βεβαίως. Να, κάτσε. Σοπ. Όσο τρώει, μια χαρά είναι. Μετά, Άντε, γεια σας. Πρωί, τι ώρα να είναι τώρα. Να δούμε τι ώρα λέει το ρολόι. Ο ρολόι λέει 7 και 4. Ο καφές μου είναι εδώ, κρέπα. Στέκεται εκεί πάνω, το μπρικάκι μου. Εδώ μαγειρέψω, εδώ μαγειρεύω, να το φαγάκι μου. Κοστό μακαρονάκι με αρακά. Και εδώ έχω τις κοντολέτες μου. Να τις κοντολέτες μου. Να τις. Είναι σκοτεινά ακόμα. Ωραία. Άντε, γεια σας και τσουνινιά μου. Γεια σου μωρά μου, γεια σου. Γεια σου ζουζουνάκι μου, γεια σου ζουζούνι μου. Bye.